Η ελληνική Κύπρος διέρχεται την κρισιμότερη καμπή της ιστορίας της. Η διαφύλαξη της ακεραιότητός της και η πλήρης λευτεριά της εναπόκεινται σε εμάς. Τους ειδικούς μας ώμους ευρίσκεται κληρονομιά εθνική 35 αιώνων και όνειρα αναριθμήτων γενεών από μας αναμένουν την πραγμάτωσή τους. Ο Κικέρον, ο Κλίμης, ο Λαέρτης της Σιόκα. Μια φωτεινή μορφή του αγώνα εναντίον των Άγγλων δυναστών της Κύπρου. Ένας ακούραστος πρωταγωνιστής στη συγκρότηση και στερέωση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ο Πολύκαρπος Γιορκάτσης, ο Πόλης όπως καθιερώθηκε, γεννήθηκε στο Παλαιχώρι στις 21 Νοεμβρίου 1930. Ήταν το πέμπτο στη σειρά από 8 παιδιά του Κωστή και της Πινελόπης Τζορτζή. Γιώργος, Ελένη, Λέλα, Παναγιώτης, Ανδρέας, Πόλης, Πέτρος, Ευστάθιος, Τάσος και Τηλέμαχος, τέλος. Ο Κωστής και η Πινελόπη οραματίζονταν για τα παιδιά τους μια ζωή διαφορετική από τη δική τους σκληρή ζωή στο Παλαιχώρι. Όταν ο Πόλης τέλειωσε το δημοτικό σχολείο στο χωριό του, τον έστειλαν στη Λευκοσία για σπουδές. Όνειρο τους να μορφωθεί και να βρει μια δουλειά γραφείου. «Να βλέπεις μπροστά για μια καλύτερη ζωή» ήταν η συμβουλή τους. «Πίσω είναι η δική μας ζωή και βλέπεις πόσο σκληρή είναι». Ο Πόλης φοιτήσε για 3 χρόνια στο Παγκύπριο Γυμνάσιο και τέλειωσε στη συνέχεια την εμπορική σχολή Σαμουήλ. Φάνηκε τυχερός. Με την αποφοιτησή του βρήκε και δουλειά. Γραφέα στο εμπορικό επιμελητήριο. Χαίρονταν να τον βλέπουν για πρώτη φορά με γραβάτα οι γονείς του. Στη Λευκοσία ζούσε σε ένα κόσμο πολύ διαφορετικό από εκείνο του χωριού του. Οι εμπορικοί δρόμοι με τα λογής καταστήματα, η πολυκοσμία, τα αυτοκίνητα και τόσα άλλα νέα πράγματα τον εντυπωσίαζαν. Όμως δεν επηρέαζαν τον χαρακτήρα και τις συνήθειές του. Τακτικός στο κατηχητικό σχολείο στο Παλαιχώρι, τακτικός στις χριστιανικές ενώσεις στη Λευκοσία και παράλληλα τακτικός σε εθνικές εκδηλώσεις. Στα 20 του χρόνια έζησε τον εθνικό συναγερμό για το ενωτικό δημοψήφισμα του 1950. Μετά το 1954 που γνώρισε τον Μάρκο Δράκο που τον όφλησε στην Ιώκα, ο αρχηγός Διγενής του ανέθεσε τον τομέα των μυστικών υπηρεσιών με το ψευδόνυμο Κικέρον. Το Γενάρη του 1955 διαβίβασε στον Διγενή πως οι Άγγλοι γνώριζαν για επικείμενη άφηξη στην Κύπρο πλοιαρίου με όπλα. Επρόκειτο για το πλοιάριο Άγιος Γεώργιος που συνελήφθη στις 24 του Γενάρη στη Χλώρακα. 30 Μαρτίου 1955. Ο Διγενής συγκαλεί σύσκεψη των κορυφαίων στελεχών της ΣΕΟΚΑ. Δίδει τις τελικές οδηγίες του εν ώψη της έναρξης του αγώνα τα ξημερώματα της 1ης Απριλίου. Ανάμεσα σε αυτούς και ο Πόλης. Του αναθέτει την οργάνωση της διαφυγής και της απόκρυψης των αγωνιστών που θα διενεργούσαν τις πρώτες δολιοφθορές. Με την έναρξη του αγώνα, οι Άγγλοι όλο και ενισχύουν τις δυνάμεις τους στην Κύπρο. Χιλιάδες Άγγλοι στρατιώτες παντού και άφθονο στρατιωτικό υλικό. Η Κύπρος στρατοκρατείται. Συλλήψεις, απαγόρευση της κυκλοφορίας των νέων τη νύχτα, κέρφιου, ξυλοδαρμοί, βασανιστήρια, βάναυση καταπίεση του λαού. Προσπαθούν να εκφοβήσουν το λαό και να αποθαρρύνουν την στράτευσή τους στον αγώνα. Πολλοί κρατούμενοι γεμίζουν την Κύπρο με κρατητήρια. Φρούριο της Κερίνιας, Οκινοτριμηθιά, Πύλα, Πολέμη, Πυρό και άλλα. Εν τω μεταξύ, ο Πόλης συγκροτεί με διαταγή του Διγενή τις πρώτες ομάδες εκτελεστικού στη Λευκοσία. Αποτελούνται από ενθουσιώδεις νέους που διακρίνονται για την πίστη τους στον αγώνα και την αποφασιστικότητα για δράση, όσο ρυψοκίνδυνοι κι αν ήταν. Φροντίζει για τον εξοπλισμό τους και την εκπαίδευσή τους στη χρήση όπλων. Καταρτίζει επίσης τα σχέδια δράσης τους και συντονίζει την εφαρμογή τους. 6 Σεπτεμβρίου 1955. Πρώτη σύλληψη. Ο Πόλης συλλαμβάνεται στη Λευκοσία μαζί με 2 συναγωνιστές του. Μετά τη σύλληψή του προλαβαίνει να απαλλαγεί από ενοχοποιητικές σημειώσεις που κρατά καταπίνοντάς τις.
μετά από φρικτά βασανιστήρια, παρουσιάζεται μαζί με τους δύο συναγωνιστές του ενώπιον ειδικού δικαστηρίου. Οι δύο καταδικάζονται σε 50ετή φυλάκιση. Ο Πόλης αθωώνεται, αλλά δεν αφήνεται ελεύθερος. Φυλακίζεται στο φρούριο Κερίνιας ως πολιτικός κρατούμενος με τον αριθμό DP-119. Αργότερα μεταφέρεται στα κρατητήρια Κοκκινοτριμητιάς. Πρώτη του σκέψη πώς να αποδράσει. Παραμένει εκεί 57 ημέρες. 19 Ιανουαρίου 1956. Πρώτη απόδραση. Ο Πόλης και άλλοι 5 κρατούμενοι, προσποιούμενοι τους εργάτες της εταιρείας που ανεγείρει νέο σύμπλεγμα κρατητηρίων, γλιστρούν από μια τρύπα που άνοιξαν στο σειρματόπλεγμα. Αναμειγνύονται με τους άλλους εργάτες και διαφεύγουν χωρίς να γίνουν αντιληπτοί. Ο Πόλης καταχωρείται στον κατάλογο των καταζητουμένων. Μετά από σύντομη παραμονή στις αντάρτικες ομάδες του Πενταδαχτύλου, τίθεται επικεφαλής αντάρτικης ομάδας στην Πιτσιλιά, υπό την αρχηγία του Αυξεντίου. Αρχές Απριλίου του 1956 αναλαμβάνει το Μεάρχης Λευκωσίας. Διατηρεί το ψευδόνυμο Κικέρον. 1η Ιουνίου 1956. Δεύτερη σύλληψη σε οικία στη Νεάπολη Λευκωσίας. Ο Πόλης ξαναζεί την κόλαση των βασανιστήριων στα ανακριτήρια Ομορφίτας. Μεταφέρεται στη συνέχεια στις κεντρικές φυλακές ως υπόδικος. Πρώτη του σκέψη και πάλι η απόδραση. 31η Αυγούστου 1956. Δεύτερη απόδραση. Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας. 2 αγωνιστές, ο Κυριάκος Κολοκάσης και ο Ιωνάς Νικολάου, που συμμετέχουν στην επιχείρηση απελευθέρωσής του, σκοτώνονται και τρίτος, ο Σπύρος Κυριάκου, τραυματίζεται σοβαρά. Ο Πόλης κατορθώνει να διαφύγει. Εντάσσεται στις αντάρτικες ομάδες της ΕΟΚΑ με το ψευδόνυμο Κλίμης. 21η Ιανουαρίου 1957. Τρίτη σύλληψη σε Κρυσφύγετο στο Όμοδος. Ξανά στην κόλαση των ανακρίσεων και των φρικτών βασανιστήριων. Ακολουθεί η δίκη και η καταδίκη του σε ισόβια θεσμά. 1η Μαΐου 1958. Τρίτη απόδραση. Κεντρικές φυλακές. Παρά την αυστηρή επιτήρηση του, ο Πόλης εφαρμόζει ένα παράτολμο σχέδιο και κατορθώνει να διαφύγει χωσμένος μέσα στο αμάξι που μεταφέρει τα σκύβαλα έξω από τις φυλακές. Ο διγενής τον ορίζει το Μεάρχη Λευκωσίας με το ψευδόνυμο Λαέρτης, το οποίο και διατηρεί ως το τέλος του αγώνα. Ενός αγώνα για την ελευθερία αντί παντός τιμήματος, με θυσίες και ολοκαυτώματα. Μάρτιος του 1959. Οι πύλες των φυλακών και των κρατητηρίων ανοίγουν. Οι αντάρτες κατεβαίνουν από τα βουνά. Παλαϊκές υποδοχές τους στις πόλεις και τα χωριά. Τοξολογίες. Η Κύπρος αναπνέει ελεύθερη. Για την Κύπρο μας όλοι να πολεμούμε και να πέφτουμε με θάρρος στη φωτιά. Της πατρίδος παιδιά τιμημένα και με πίστη στη δικιά μας πάντα. Η ψυχή μας παρέμεινε αδούλωτη. Ο λαός μας γνήσιος και αγνός ελληνικός. Η πίστη και τα ιδανικά μας ίδια σαν και πρώτα, πέρα για πέρα ελληνικά. Με το αίμα των ηρωικών